Γεια σας παιδιά, είμαι η Μικαέλα από τις Φιλιππίνες, αλλά μένω εδώ στην Ελλάδα και μαθαίνω ελληνικά περίπου 1 χρόνο τώρα. Τι κάνετε σήμερα, πώς είναι η Κυριακή μας? Λοιπόν, εγώ κάθε Κυριακή κατεβαίνω να φάω μαζί με τα πεθερικά μου και σήμερα η μαμά έφτιαξε μουσακά και κολοκυθόσουπα. Πω. Πολύ νόστιμα μωρέ, πολύ νόστιμα. Αλήθεια σου λέω, αυτή η γυναίκα μαγειρεύει καλύτερα και από Michelin Star Chef. Αλήθεια. Και τους καλύτερους κουραμπιέδες, αυτούς μόνο αυτοί. Δεν κάνω πλάκα παιδιά. Και λοιπόν, φάγαμε, εγώ έσκασα. Ναι. Και μετά κάναμε παρεούλα μας, αυτή με το καφέ της και εγώ με το μάτσα μου που έφτιαξα πριν στο σπίτι, γιατί απαγορεύεται να παραγγείλουμε από Volt λόγω heat wave. Ναι, και εδώ είναι τα φαγητά. Πολύ ωραία, μαμά, μπράβο σου. Ωραία φαίνεται, μαμά. Ωραία φαίνεται, μόνο που μου φαίνεται ότι το έκανε λίγο αλμυρό. Δεν νομίζω. Πριν φύγω, μου έβαλε και τάπερ με και άλλο μουσακά και σουπίτσα και μετά μου έδωσε και ένα γλυκό που έφτιαξε χωρίς ζάχαρη, επειδή τώρα προσέχω λιγάκι. Ωραίο φαίνεται, Τώρα γύρισα στο σπίτι, θα ξαπλώσω σε λίγο, αλλά πρώτα θέλω να δοκιμάσω το γλυκάκι της. Το τελευταίο. Μπορώ. Πολύ ωραίο ήταν. Πάει το γλυκάκι. Γενικά σήμερα ήταν ήρεμη μέρα. Ελπίζω και η δικιά σας ήταν ήρεμη. Ναι. Και λοιπόν παιδιά, φιλάκια και τα λέμε μετά.